Γεια, σήμερα θα παίξουμε Avatar World. Θα σας δείξω κάποια hacks. Λοιπόν, πρώτο hack. Πάμε εδώ πέρα. Περιμένουμε να μπει. Και αυτές οι τρεις εικόνες είναι στραβές. Τις ισιώνουμε, τις πατάμε πάνω και ισιώνουμε. Και μετά μας πετάει αυτήν εδώ τη τσάντα. Την εδώ. Μετά πάμε στο βγαίνουμε. Πάμε στο δημοτικό. Πού είναι, πού πάω καλέ. Στο δημοτικό εδώ. Είδαμε. Γιατί με έβγαλε στην τάξη. Τώρα πρέπει να βγω έξω. Ναι, ωραία. Βγαίνουμε εδώ. Πάμε. Εδώ παίρνουμε αυτό το βαράκι. Παίρνουμε έναν άνθρωπο να το κρατήσει. Να το κρατήσει είπα. Κράτα το. Το κράτησε. Το κράτησε. Άρα βγαίνουμε. Πάμε στον παιδικό σταθμό. Νηπιαγωγείο, τι είναι, δεν ξέρω. Μπαίνουμε μέσα. Και καλούμε το άτομο. Παίρνουμε αυτό και το βάζουμε εδώ. Και από κάτω έχει διάφορα πράγματα για τα μωράκια. Είναι εδώ σκουφάκια και διάφορα πράγματα. Εδώ. Για τα μπεμπέ. Θα τα βάλω πίσω. Λοιπόν, έχει και άλλα hacks εδώ. Λοιπόν, πρώτα παίρνουμε αυτό, το βάζουμε. Εδώ έχει 1, 2 αστεράκια. Λοιπόν, και πάμε για το τρίτο. Κάπου εδώ είναι το τρίτο. Αυτό θα το χρειαστούμε για μετά. Πού είναι το τρίτο αστέρι? Ναι. Δεν μπορούμε να βρούμε το τρίτο αστέρι. Μάλιστα. Συγχαρητήριά μου. Πού είναι το τρίτο αστέρι? Εντάξει, εγώ χάνω τα μισά πράγματα. Πώς το καταφέρνω αυτό? Κάπου εδώ είναι. Δεν ξέρω. Πού είναι το αστέρι? Ναι, τέλος πάντων. Και βάζουμε και τα 3 αστέρια. Υπάρχει κι άλλο hack. Αν βάλουμε όλα τα μωράκια να κοιμηθούν, μισό, βάζουμε όλα τα μωράκια, και υπάρχει και ένα έξω, μην το ξεχάσετε. Το έχουμε δει μόλις. Καλούμε πάλι ένα άτομο. Όλη την ώρα καλό άτομο. Λοιπόν, εδώ, εσύ δύο. Πάρεις εσύ αυτό και εσύ αυτό. Βασικά πάρει και τα δύο εσύ. Δεν μπορείς. Λοιπόν. Γιατί βγήκα. Γιατί με έβγαλε στο shop. Παιδιά θα τεραδαχώ, δεν ξέρω τι γίνεται. Θα με πεθάνει το παιχνίδι. Λοιπόν. Όπως είπα, μπαίνουμε μέσα. Ωραία. Μπαίνουμε μέσα, πάμε να βάλουμε τα μωράκια να κοιμηθούν. Τελικά ένα μωρό θα χρειαστούμε. Πάρουμε αυτό εδώ. Και εμφανίζονται από εδώ αυτά εδώ. Αλλά αν βγάλεις ένα μωρό, δεν σταματάνε. Και μπορείς να το αλλάξεις κιόλας. Εδώ έχει διάφορα. Εγώ θα αφήσω αυτά με τα αστεράκια. Πάμε για επόμενο hack. Λοιπόν, αυτό εδώ το κουτί. Υπάρχουν τέτοια εδώ. Αυτό το βρήκαμε εδώ μέσα και αυτό εδώ μέσα. Παίρνουμε το αστεράκι, το βάζουμε, παίρνουμε την καρδούλα και πάμε να βρούμε και τα υπόλοιπα. Το δεύτερο πάνω από. Λοιπόν, τώρα θέλουμε αρκουδάκι και λουλουδάκι. Δεν είναι αυτό το
Μάλιστα. Πού είναι το λουλουδάκι? Εγώ μεταξύ τώρα θα τα ψάξω όλα μέχρι να βρω το λουλουδάκι. Τέλος πάντων, παιδιά, περιμένετε μέχρι να το βρω. Λοιπόν, παιδιά, ξέχασα κάτι. Λοιπόν, παίρνουμε για αρχή αυτά τα δύο που είναι μέσα σε αυτό. Πού πάει καλά το κουτί? Μέσα σε αυτό και σε αυτά τα κουτιά εδώ τα δύο. Και τα βάζουμε εδώ πάνω. Και τώρα μας έβγαλαν τα κομμάτια. Μας έβγαλε αυτό εδώ. Α, δεν μπαίνει. Και τώρα, για να πάμε το επόμενο, νομίζω ότι πρέπει να βρούμε αυτό το αστεράκι. Τώρα το αστεράκι που θα το βρούμε? Μάλιστα. Μάλιστα. Σήκα που είναι το αστεράκι. Συγγνώμη, ψάχνω ένα αστέρι και δεν μπορώ να το βρω. Μισό, δεν ψάχνω καν αστέρι. Ένα λουλούδι ψάχνουμε. Τόση ώρα έχω. Αυτό είναι. Να το. Παιδιά, το βρήκα. Αμήν. Το βάζουμε εδώ και τώρα θα μας κατεβάσει αυτά. Και το λουλούδι. Το παίρνουμε, το βάζουμε και έχουμε αυτό εδώ. Αυτό εδώ πέρα. Ωραία. Τώρα αυτά μπορούμε να τα βγάλουμε αν δεν τα θέλουμε. Αν δεν θέλουμε αυτά τα κρεμαστράκια. Εγώ θα τα αφήσω. Έχει και αυτή την καρδούλα. Εντάξει, νομίζω είναι καλά. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε και μια εγγραφή και bye!